Πάνω στο τραπέζι θέλω να ανέβεις. Μπορείς. Πάτα πάνω μου. Έχει διαχωριστικό, προσέξτε. Δεν πειράζει, πάτε τίποτα. Μάλιστα. Και ωραίες, και ωραίες. Και τα ψηλά αγόρια για μας. Πάμε, μίλα. Μη χορέψεις τώρα, μίλα. Γεια σας. Με λένε Χρήστος Βουρντή. Μ' άρεσε πολύ όλες αυτές τις μέρες που ήμουν εδώ και με όλα αυτά τα παιδιά. Πέρασα πολύ ωραία και ο κύριος Λιγνάδης είναι πάρα πολύ καλός σκηνοθέτης. Σου φώναζε. Έχει φάει μάλλον με καρπαζιά. Με αγάπη. Και πολύ αστείος. Δεν το αφήσω το μικρόφωνο. Α, το άφησα. Γεια σας, με λένε Ορέστη Πέτουα. Χαίρομαι πάρα πολύ που έχω φτάσει ως εδώ, αν και κάνω ένα μικρό ρόλο. Ο μάνατζερ του είχε ανστάσεις, αλλά τον άφησε. Θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στον κύριο Λιγνάδη για όλα αυτά. Δεν ξέρω τι να πω, τώρα με χτυπάει η καρδιά μου. Ωραία. Ωραία. Λοιπόν, έλα. Έλα. Ο άλλος ήρθε. Υπάρχει επίσης ένα λίγο μεγαλύτερο αγόρι που λέγεται στο πρώτο μέρος το ψηλό αγόρι, στο δεύτερο μέρος το σνόμπ αγόρι. Είναι διαφορετικά αγόρια, αλλά παίζονται από δύο παιδιά. Ο ένας νομίζω είναι ασθενής, δεν έχει έρθει. Και πάμε, Ορφέα μου. Γεια σας, με λένε Ορφέα Χατζησπύρου. Κάνω το ρόλο του ψηλού αγοριού και του σνόμπ αγοριού. Θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στον κύριο Λιγνάδη, στον κύριο Παπάζογλου, στην κυρία Λία Βύση που μας βοήθησαν και ήταν πολύ ανεκτικοί μαζί μας. Αυτά έχω να πω, δεν λέω και πολλά γενικότερα. Εντάξει.